Έλα, κράτα τη μύτη σου και ξεκίνα. Έλα. Λίγο πλάγια θα το πάρει και έτσι. Έτσι, πάλι έτσι θα ξαναβρεις έτσι. Όχι, όχι, εντάξει. Βρίσκει εξάπτωση, εντάξει, μην το ζωρίσεις άλλο. Πολύ. Ίσα που την κόβεις τελείως. Τελικά λίγο ή πολύ? Πολύ, πολύ. Πρέπει να το πάρεις λίγο πλάγια καλύτερα. Γι' αυτό σας είπα που είναι ένα φτιάρι. Όχι τίποτα άλλο, θα κάνεις και τόρκο μετά. Σουβλάκι.